αυτή ξεκίνησε. Να σας πω ότι είναι η δεύτερη χρονιά που ασχολούμαστε με συγκεκριμένο κομμάτι της ύλης της άλγεβρας. Πέρσι ήταν η άλγεβρα της πρώτης λυκείου, φέτος είναι της τρίτης λυκείου. Στόχος είναι να μπούμε όλη την άλγεβρα της τρίτης λυκείου μέσα από προβλήματα. Να εντάξουμε δηλαδή τα προβλήματα μέσα στη διδακτική πρακτική μας. Λοιπόν, δύο-τρία θεωρητικά στην αρχή πολύ σύντομα. Πώς βλέπουμε τα προβλήματα μέσα στην δασκαλία των μαθηματικών. Με τρεις τρόπους. Ο πρώτος τρόπος, κατά σειρά, σπουδαιότητας. Αυτό είναι προβοκάτσια. Και είναι και ο ύμνος του Ολυμπιακού, είναι τραγικό. Ευτυχώς που είναι. Λοιπόν, κατά σειρά σπουδαιότητας, όπως σας είπα, θέλουμε με τη βοήθεια των προβλημάτων να διδάξουμε τα απαραίτητα μαθηματικά που θέλουμε. Έχουμε στόχο την επίλυση συγκεκριμένων προβλημάτων και προσπαθούμε να διδάξουμε και στρατηγικές μάθησης. Η κεντρική ιδέα την οποία είχαμε από την αρχή και αναπτύξαμε σε όλη τη σχολική χρονιά είναι σε τρεις άξονες. Να ασχοληθούμε με εξωτερικά ζητήματα και με μοντελοποίηση. Όταν λέμε εσωτερικά ζητήματα, εννοούμε ζητήματα που αφορούν στα μαθηματικά. Μονοτομία, μέγιστα, να μην σας ενοχλώ πάρα πολύ, τα ξέρουμε όλα. Τα δύο τελευταία θα σας πω παραπάνω. Θέλουμε να συνδέσουμε την άλγεβρα με τη γεωμετρία και με την ανάλυση, με προοπτική τη γάμα λυκείου. Εξωτερικά ζητήματα. Θέλουμε να μελετήσουμε και να επιλύσουμε προβλήματα από το φυσικό κόσμο. Βρήκαμε προβλήματα αρκετά από τα οποία είναι πραγματικά αληθινά, κάποια που κατασκευάσαμε εμείς βέβαια. Και το δεύτερο στοιχείο που θέλαμε είναι να συνδέσουμε τη φυσική έννοια με τη μαθηματική έννοια. Το φυσικό φαινόμενο με τη μαθηματική έννοια που τη χαρακτηρίζει. Και το τρίτο κομμάτι, ο τρίτος άξονας, είναι να προσπαθήσουμε να μοντελοποιήσουμε. Επειδή υπάρχει κάποια παρεξήγηση, λίγα προβλήματα μπορούμε να μοντελοποιήσουμε. Να αναζητήσουμε και να δημιουργήσουμε το μοντέλο. Βρήκαμε κάποια από αυτά και τα κάναμε. Με κάποιες τεχνικές μοντελοποίησεις. Αρκετά από αυτά πήραμε έτοιμο το μοντέλο και προσπαθήσαμε να μελετήσουμε το φαινόμενο το οποίο περιγράφει. Λοιπόν, ένα πρώτο πρόβλημα το οποίο βλέπετε είναι από τριγωνομετρία. Ένα πρόβλημα το οποίο αφορά στη λέξη τριγωνομετρία, μέχρι τριγώνου δηλαδή. Ένα αρκετά εύκολο πρόβλημα από τις εισαγωγικές έννοιες. Προσπαθούμε να μετρήσουμε το ύψος ενός αντικειμένου όταν ξέρουμε δύο γωνίες υπό τις οποίες το βλέπουμε και την απόσταση ανάμεσα στα δύο σημεία. Έχει παραπλήσει εφαρμογή του βιβλίου. Βλέπετε στο κάτω μέρος τον τύπο ο οποίος μοντελοποιεί το πρόβλημα με απλή τριγωνομετρία. Σας το έβαλα αυτό γιατί καταρχάς να σας πω ότι κάνουμε μάθημα σε δύο τμήματα και είναι βαρετό να κάνεις τα ίδια πράγματα δύο φορές. Οπότε τη δεύτερη φορά έδωσα το πρόβλημα λίγο ανοιχτό. Δηλαδή τους είπα, έχετε να μετρήσετε ένα ψηλό εμπόδιο, παραδείγματος χάρη μια πυραμίδα, και έχετε στη διάθεσή σας μόνο ένα θεοδόλιο. Δηλαδή ένα γεωμετρικό όργανο που μετράει γωνία. Άρα λείπει απόσταση. Αφού ξεπεράσαμε έτσι κάποια ερωτήματα του στυλ, καλά έχουμε μαζί μας ένα θεοδόλιο και όχι ένα μέτρο για να μετρήσουμε. Είπα στους μαθητές, ας προσπαθήσετε να το βρείτε. Δεν περίμενα να το λύσουν και με έκπληξή μου, μια μαθήτρια, αφού το σχεδίασε, απάντησε αυτό. Θα πάμε σε ένα σημείο, με τη βοήθεια του θεοδόλιου που θα μετρήσουμε, τη γωνία που βλέπουμε την πυραμίδα, θα περπατήσουμε σε ευθεία γραμμή μετρώντας τα βήματά μας, θα ξαναμετρήσουμε με το θεοδόλιο και καταλαβαίνετε μετά πώς πάει η λύση. Δεν περίμενα να το απαντήσω, και όμως μια μαθήτρια πολύ καλή παρεπιπτόντως απάντησε στο ερώτημα αυτό. Λοιπόν, ένα δεύτερο πρόβλημα που θα σας παρουσιάσω είναι γραμμική αρμονική με ιδανικό ελαττήριο. Ένα πρόβλημα το οποίο όλοι γνωρίζουμε και οι μαθητές το ξέρουν. Ξέρουμε πώς είναι η φυσική κίνηση ενός ελαττηρίου. Βλέπετε ένα σχετικό διάγραμμα. Κοιτάξτε να σας πω ότι παραπάνω γι' αυτό. Βλέπετε τις εξώσεις κίνησης που είχαμε δώσει στους μαθητές. Την απομάκρυνση του κινητού από τη θέση οροπίας του, την ταχύτητά του και την επιτάχυνσή του. Όλοι μπορείτε να παρατηρήσετε βέβαια ότι η ταχύτητα είναι παράγωγος ψ και το α του T είναι δεύτερη παράγωγος ψ. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί το ίδιο πρόβλημα το έκανε στην γάμα. Χωρίς το β του T, χωρίς το α του T, και μπορούσαν οι μαθητές να βγάλουν
μέσω της ιδέας παραγωγού και της μεταβολής. Και η έμπνευσή μας ήταν από την Γάμα Λυκείου, διότι κάνοντας πολλά χρόνια μάθημα στη Γάμα Λυκείου, αντιμετώπιζε ένα πρόβλημα με καλούς μαθητές, οι οποίοι δεν μπορούσαν να λύσουν το πρόβλημα της επιτάχυνσης. Πότε ένα κινητό επιταχύνεται και πότε επιβραδύνεται. Δεν μπορούσαν να συνδέσουν την επιτάχυνση και την επιβράδυνση με το ομόσημο μεταξύ ΒΤΑ και το ετερόσημο. Το πρόβλημα το οποίο είχαν πολύ καλοί μαθητές. Το πρόβλημα λοιπόν αυτό έρχεται να βοηθήσει τους μαθητές από μια χρονιά πριν να καταλάβουν μέσω ενός φυσικού φαινομένου που το αντιλαμβάνονται. Καταλαβαίνουν πότε ένα ελαττήριο επιταχύνει για να περάσει από τη θέση ισορροπίας και πότε επιβραδύνει για να φτάσει στις ακραίες θέσεις. Η δουλειά λοιπόν η οποία έγινε μέσω των γραφικών παραστάσεων, δεν μπορούμε να κάνουμε μεταβολής. Φτιάξαμε αυτές τις γραφικές παραστάσεις των συναρτήσεων με κλασικούς τρόπους άλγεβρας Β' Λυκείου και με τη βοήθεια του προσήμου, άρα να διαβάσουν τη γραφική παράσταση της ταχύτητας, του προσήμου να μελετήσουν τη μονοτονία, δηλαδή πότε πάει πάνω, πότε πάει κάτω το ελαττήριο, και με τη βοήθεια της σχέσης προσήμων, της ταχύτητας και της επιτάχυνσης να δούμε πότε κάνει επιταχυνόμενη κίνηση και πότε επιβραδυνόμενη. Το ενδιαφέρον είναι ότι κάναμε την άλγεβρα της Β' Λυκείου, γραφικές παραστάσεις, μελέτη, μπλα κτλ. Και μέσω του φυσικού φαινομένου κατάλαβαν τι σημαίνει επιτάχυνση, τι σημαίνει επιβράδυνση, τι σημαίνει ταχύτητα και τι σημαίνει απομάκρυνση από τη θέση ισορροπίας. Η περιγραφή της κίνησης, να μην σας κουράσω, είναι τη χρονική στιγμή τάφνη δεν συμβαίνει αυτό, περνάει τη θέση ισορροπίας, η απομάκρυνσή του είναι τόσο, ανεβαίνει και κάνουμε την περιγραφή όλης της κίνησης σε διάστημα μιας περίοδου. Μετά έχουμε και άλλα ερωτήματα σε διάστημα 2 περιόδων και εμπλουτίζεται με άλλα ερωτήματα το πρόβλημα. Αυτά από την τριγωνομετρία. Στη συνέχεια θέλαμε να δώσουμε κάτι παραπάνω στην άλγεβρα και στα πολυώνυμα, που τα πολυώνυμα είναι η καρδιά της άλγεβρας. Και θέλαμε να συνδέσουμε λιγάκι την άλγεβρα με τις γεωμετρικές κατασκευές. Βλέπετε βέβαια αριστερά τον Ευκλήδη, δεξιά τον Γαλούα και η σχέση μεταξύ τους είναι οι γεωμετρικές κατασκευές. Η παρουσίαση από εδώ ακολουθεί τα βήματα μιας παρουσίασης που έκανα στο σχολείο της Λεμονιάς όταν είχαμε πάει να δούμε τι γίνεται με το κλίμα. Οπότε είναι λιγάκι πιο αναλυτικό. Λοιπόν, παρουσιάσαμε στους μαθητές τα προβλήματα. Είπαμε τη δυνατότητα ότι είναι να τα λύσουμε μόνο με κανόνα και διαβήτη και όχι να μην απαιτείται άπειρο πλήθος θυμάτων. Είπαμε τη σύνδεση με την άλγεβρα στην αρχή, ότι η απόδειξη της μη επιλυσιμότητάς τους έγινε με τη βοήθεια της θεωρίας Γκαλουά, πολλές ώρες αργότερα, για τα 2 από τα 3 προβλήματα. Μετά ήταν αρκετά πιο γρήγορο, πιο δύσκολο το πρόβλημα λόγω της περιβαλλοντικότητας του πι. Θα περνάω λίγο γρήγορα αυτά. Το πρώτο πρόβλημα το οποίο θα κουβεντιάσουμε είναι ο διπλασιασμός του κύβου, που καταλήγει στη μη κατασκευασιμότητα της κυβικής ρίζας του 2, όπως θα δούμε στην περιγραφή του προβλήματος. Τι θέλαμε να κάνουμε? Θέλαμε να απασχολήσουμε τους μαθητές με κάποια ερωτήματα. Ποια ερωτήματα? Τι εννοούμε λέγοντας κατασκευάσιμους αριθμούς? Πώς αποδεικνύεται η κατασκευασιμότητα η μη της κυβικής ρίζας του 2 αλλά και άλλων αριθμών? Άρα, είναι όλοι κατασκευάσιμοι ή μη κατασκευάσιμοι? Και τι συμβαίνει τέλος με τους ορειτούς αριθμούς? Ερωτήματα τα οποία η άλγεβρα μας βοηθάει να επιλύσουμε και να κάνουμε και άλγεβρα. Λοιπόν, κάποια γενικά χαρακτηριστικά που δώσαμε στους μαθητές είναι κατασκευάσιμοι αριθμοί. Τους είπαμε ότι οι ρητοί αριθμοί είναι κατασκευάσιμοι και λέγονται αλγεβρικοί αριθμοί βαθμού 1. Οι τετραγωνικοί άρρητοι επίσης είναι κατασκευάσιμοι και συνδυασμός με βάση των 4 κλασικών πράξεων, πρόσθεση, αφαίρεση κτλ. Και της ρίζας, της ρίζας, δημιουργεί κατασκευάσιμους αριθμούς. Και τέλος, ο πιο κατασκευάσιμο αριθμό είναι αλγεβρική. Άρα έπρεπε να μιλήσουμε για το τι είναι αλγεβρικός αριθμός. Είπαμε τι είναι αλγεβρικός αριθμός. Δώσαμε το σύνολο των ρητών αριθμών, το δώσαμε, το βγάλαμε οι μαθητές, που θα παρατηρήσετε βέβαια ότι από τον ορισμό του ρητού αριθμού προκύπτει η γραμμική εξίσωση, που οι λύσεις της είναι ρητοί αριθμοί, και επομένως διέκρινε ότι όλοι οι ρητοί είναι κατασκευάσιμοι. Άρα αποδείξαμε την κατασκευασιμότητα όλων των ρητών αριθμών μέσω του ορισμού του ρητού αριθμού. Το τετραγωνικός άρρητος στη συνέχεια, που είπαμε ότι είναι κατασκευάσιμος, πήρα για παράδειγμα το ρίζα 2, που είναι αλγεβρικός αριθμός του βαθμού 2, όπως
γνωρίζουν οι μαθητές από καιρό, είναι και άρρητος και κατασκευάσιμος και βλέπετε τη γνωστή σπήρα. Δεν χρειάζεται να πούμε στο δικό μου τμήμα τουλάχιστον στα δικά μου το θέμα των ορειτών αριθμών τότε, το είχαμε πει πιο πριν, γιατί εκτός από το θεώρημα ακεραίων ριζών, πάντα λέω στα τμήματά μου και το θεώρημα των ορειτών ριζών, για να γνωρίζουν παραπάνω κάποια πράγματα τα οποία τους χρειάζονται και στην γραμματική. Λοιπόν, αποδεικνύουμε λοιπόν ότι ο ρίζα 2 είναι άρρητος, ο τρόπος είναι πάρα πολύ εύκολος. Η λύση αυτής της εξίσωσης, προφανώς μία από τις δύο λύσεις βέβαια είναι η κοινωνία του 2, άρα είναι μια εξίσωση με ακέραιους συντελεστές, η οποία σίγουρα δεν έχει ρητές ρίζες, γιατί το συν 2 είναι οι πιθανές ρητές ρίζες. Άρα λοιπόν, αφού έχει ρίζα και δεν είναι ρητές, θα είναι άρρητος. Οπότε αποδείξαμε την αρρητότητα του ρίζα 2 με τα πολυόνομα. Φτάσαμε στο κυρίως μέρος, σχέση κατασκευασιμότητας και άλλες. Έχω προσαρμόσει λιγάκι την θεωρία Γκαλουά μέσω του θεωρήματος σε δύο βασικά, για τους μαθητές βέβαια, σε δύο βασικά κομμάτια. Ένας αριθμός είναι κατασκευάσιμος με τους τρόπους του Ευκλήδη, αν είναι ρίζα πολυονίμου με ακέραιους τελεστές, το οποίο είναι ανάγωγο στο σύνολο των πολυονίμων με τους τελεστές, δεν παραγωγοποιείται δηλαδή άλλο, και ο βαθμός είναι δύναμη του 2. Και ισχύει βέβαια και αυτό. Δύο στοιχεία δώσαμε στους μαθητές. Ανάλογο πολυόνυμο στο σύνολο των ρητών και ο βαθμός του δύναμη του 2 για να έχουμε τη δυνατότητα να κατασκευάσουμε τον αριθμό αυτό. Οπότε, αποδείξαμε πρώτα το εύκολο ότι ο ρίζα 2 είναι κατασκευάσιμος. Βλέπετε το πολυόνυμο χ τετράγωνο -2 που πληρεί τις προϋποθέσεις. Και φτάνουμε στο δεύτερο πρόβλημα που είναι ο διπλασιασμός του κήπου. Γνωστό το πρόβλημα. Καταλήγουμε στην εξίσωση χ ίσο με 2. Άρα λοιπόν η πολυονυμική εξίσωση αυτή που έχει ρίζα, την κυβική ρίζα του 2, πρέπει να ελέγξουμε αν είναι κατασκευάσιμος αριθμός ή όχι. Είναι τρίτου βαθμού με ακέραιους τελεστές, είναι ανάγωγη, αλλά ο βαθμός της δεν είναι δύναμη του 2. Άρα ο διπλασιασμός του κύκλου με κανόνα και διαβήτη είναι αδύνατος. Στη συνέχεια μιλήσαμε για τη γωνία, τη δυνατότητα να χωρίσουμε σε τρία ίσα μέρη. Το πράγμα είναι λίγο πιο δύσκολα. Κάποιες γωνίες τριχοτομούνται, κάποιες γωνίες δεν τριχοτομούνται. Ένα άλλο θέμα που θα προδιάσουμε είναι ότι πώς θα πάμε από το γεωμετρικό μέγεθος της γωνίας στο λογικό μέγεθος και πάμε βέβαια μέσω του τριγωνομετρικού κύκλου και του συνημήτων της γωνίας θ, που είναι ένα ευθύγραμμο τμήμα. Άρα η κατασκευασιμότητα του 1 τρίτου, του θ δηλαδή, ισοδυναμεί με την κατασκευασιμότητα του ευθυγράμμου τμήματος όμετρων α. Λοιπόν, πώς πάει το πρόβλημα? Χρειαζόμαστε μια σχέση που να συνδέει το συνημήτρο του 3θ και το συνημήτρο του θ. Τη βρίσκουμε, αν και την αποδείξαν οι μαθητές, μέσα σε μια εφαρμογή του βιβλίου, συνημήτρων 2θ και θ κτλ. Αντικαθιστούμε το γνωστό συνημήτρο του 3θ με ένα αριθμό k, οπότε μετασχηματίζουμε σε μια πολυνομική εξίσωση. Οπότε όλα εξαρτώνται από τον πραγματικό αριθμό k, γι' αυτό κάποιες γωνίες είναι κατασκευάσιμες και κάποιες γωνίες δεν είναι κατασκευάσιμες στην τριχοτόμησή του. Δύο παραδείγματα, μια γωνία που είναι κατασκευάσιμη, η 90, συγγνώμη, η τριχοτόμηση των 90 και η τριχοτόμηση των 120 που δεν είναι κατασκευάσιμη. Υπάρχει μια ανάλυση, το k εδώ είναι το μείον ένα δεύτερο που είναι ρητός, το βάζω γιατί η 120 κατασκευάζεται, μιας και το συνημήτων όντως είναι ρητός, η εξίσωση γίνεται έτσι. Η λύση αυτής της εξίσωσης θα μας δώσει τη τριχοτόμηση της γωνίας. Το συνημήτων 40 λοιπόν είναι μεν άρρητος, αλλά όχι κατασκευάσιμος με το κριτήριο του Βανζέλου που σας είπα λίγο πιο πριν. Σε αντιδιαστολή, η 90 μοίρες τριχοτομείται, διότι το συνημήτωνό της, το ρίζα 3 δια 2, που είναι άρρητος, είναι κατασκευάσιμος, διότι ικανοποιεί τις προϋποθέσεις που σας περιέγραψα λίγο πριν. Το τέταρτο μέρος και τελευταίο το οποίο θα μας απασχολήσει μετά τη σύνδεση της άλγηρας αυτοκινητίας είναι η μοντελοποίηση. Τι θέλουμε όταν θέλουμε να δημιουργήσουμε ένα μοντέλο? Θέλουμε, ο τρόπος που χρησιμοποιούμε, που επιλέξαμε ως τεχνική εννοώ, είναι να απεικονίσουμε τα δεδομένα σε διάγραμμα και να αναζητήσουμε μια καμπύλη που να προσεγγίζει τη συμπεριφορά του διαγράμματος. Ποιος είναι ο στόχος μας? Να δημιουργήσουμε μια απλή μαθηματική έκφραση και να προβλέψουμε τιμές του ψ για τιμές του χ πέραν αυτών που διαθέτει. Δηλαδή, να μοντελοποιήσουμε και να προβλέψουμε μέσω της μοντελοποίησης. Διάλεξα ένα πρόβλημα που αφορά στα πυκνέα κύματα που δημιουργεί μια βάρκα όταν κινείται. Βλέπετε ένα πίνακα που
η σύνδεση των μεγεθών είναι το μήκος του κύματος που δημιουργείται και η ταχύτητα της βάρκας. Υπάρχει κάποια σχέση που τα συνδέει. Ποια είναι αυτή, αυτή προσπάθησαν οι μαθητές να μοντελοποιήσουν. Και να μπορέσουμε να προβλέψουμε τι θα γίνει όταν το μήκος κύματος είναι 10 μέτρα. Διαλέξαμε 3 μοντέλα. Το μοντέλο δύναμης, το γραμμικό μοντέλο, το λογαριθμικό μοντέλο. Ο τρόπος που δουλέψαμε, δεν θέλαμε να κάνουμε παλαιολογική ανάλυση βέβαια, είναι να επιλέξουμε 2 σημεία και σε κάθε μοντέλο να λύσουμε το αντίστοιχο σύστημα και να δούμε τη γραφική παράσταση συνάρτηση η οποία προκύπτει. Πήραμε τα σημεία και τα βάλαμε σε διάγραμμα διασποράς. Οπότε μπορεί να γίνουν σχετικές ερωτήσεις. Ποια γραμμή μπορεί να περνάει από εκεί, όλοι γρήγορα. Φτιάξανε οι μαθητές τη συνάρτηση δύναμης στο σύστημα και είδανε πώς προσεγγίζει η γραμμή τα στοιχεία. Βλέπετε και η πρόβλεψη για 11 μήκος κύματος. Γραμμική προσέγγιση αφήνει αρκετά σημεία εκτός. Λογαριθμική προσέγγιση και αυτή αφήνει αρκετά σημεία εκτός. Να πω εδώ πέρα ότι προφανώς έλυσαν οι μαθητές θετικά συστήματα, γραμμικά συστήματα, λογαριθμικά συστήματα. Κάναμε άλγευρα, αλλά κάναμε και αυτό. Ολοκληρώνοντας αυτό το μοντέλο, ένα μοντέλο μάθανε οι μαθητές σε κάποια φάση βέβαια, ότι μπορεί να το θεωρήσουμε καλό ή κακό, απλοποιημένο ή πολύπλοκο, κομψό ή άκομψο, χρήσιμο ή άχρηστο, αλλά δεν έχει νόημα να το χαρακτηρίσουμε σωστό ή λάθος. Τελειώνοντας να σας πω ότι όλα αυτά τα κάναμε στο εργαστήριο της άλγεβρας. Οι 3 άξονες διέτρεξαν όλα τα κεφάλαια της άλγεβρας και του με τη σειρά της ύλης, για να βοηθηθούμε και εμείς, γιατί φέτος τα δημιουργούσαν τα προβλήματα. Και υπήρχαν και κάποια αναφορές σε ιστορικά στοιχεία, σε προβλήματα διαρρεύσης μοντέλων, καθώς και λήψη αποφάσεων, που θα δείτε και στη συνέχεια. Αυτό είναι το site στο οποίο τα προβλήματα είναι έτοιμα. Θα μπορείτε να βρείτε όλο το υλικό. Στη συνέχεια θα συμμετέχει συνάδελφος Αμαλία και εκ μέρους της ομάδας μας θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Η συνάδελφος κυρία Αμαλία Μενελπούλου. Συνεχίζουμε να προβληματιζόμαστε. Ξεκινώντας από τα συστήματα, ξέρουμε ότι είναι μαθηματικά μοντέλα που περιγράφουν προβλήματα του πραγματικού κόσμου, όπου αναζητούμε τιμές μεγεθών που συνδέονται με συγκεκριμένες αλγεβρικές σχέσεις και πρέπει να ικανοποιούν κάποιες συνθήκες. Εδώ θα παρουσιάζουμε ένα πρόβλημα μεταβολής θερμοκρασίας ανάμεσα στα 2 διαφορετικά συστήματα, Φαρενάιτ και Κελσίου. Στηριζόμαστε στην γραμμική εξάρτηση που συνδέει τα 2 συστήματα. Συζητάμε πάνω στη διάκριση μεταξύ της γραμμικής σχέσης που περιγράφεται από την ΑΧ και Β ψήσον Γ και στη γραμμική συνάρτηση που είναι η ψήσον ΑΧ και Β. Στην πρώτη περίπτωση οι μαθητές εύκολα διαπιστώνουν ότι έχουν 3 αγνώστους, τα δεδομένα δεν είναι αρκετά, άρα θα επιλέξουμε τη δεύτερη περίπτωση. Μεταξύ των άλλων ερωτημάτων, ζητάμε αν υπάρχει κάποια θερμοκρασία που να είναι κοινή, κάποια ένδειξη μάλλον που να είναι κοινή και στα 2 συστήματα. Ζητάμε το κοινό να κατασκευάσουν σε κοινό διάγραμμα τις 2 ευθείες αλλά και την ψήσον Χ. Εδώ θέλουμε να παρατηρήσουν τη συμμετρία που υπάρχει, τη συμμετρία που παρουσιάζουν οι 2 ευθείες ως προς την ψήσον Χ, να εντοπίσουν το κοινό σημείο που είπαμε στο προηγούμενο ερώτημα και έτσι μας δόθηκε η ευκαιρία να κάνουμε μια συζήτηση πάνω στην έννοια της αντίστροφης σχέσης συνάρτησης. Για τις συναρτήσεις πάλι έχουμε ένα σημαντικό εργαλείο που περιγράφει με μαθηματική γλώσσα διάφορα φαινόμενα. Δώσαμε ιδιαίτερη σημασία στα εξής ζητήματα. Θέλουμε οι μαθητές να διαβάζουν σωστά τη γραφική παράσταση μιας συνάρτησης, ώστε με τη βοήθειά της να μελετήσουν τη συμπεριφορά της και να γίνεται μια διαπραγμάτευση μαθηματικών ενιών, όπως είναι οι συμμετρίες, η μονοτονία, τα ακρότατα, και να μπορέσουμε μέσω των μαθηματικών ενιών να κάνουμε μια σύνδεση με τις φυσικές έννοιες του φαινομένου που περιγράφει κάθε φορά η συνάρτηση. Παρουσιάζουμε εδώ ένα πρόβλημα που πήραμε από την τρίτη λυκείου,
είναι συνάρτηση θέσης τριών κινητών. Τονίζουμε ότι δεν είναι απαραίτητο να γνωρίζουν τον τύπο της κάθε συνάρτησης. Στα ερωτήματα που θέσαμε, μπορούν να απαντήσουν και αισθητικά, διαβάζοντας ακριβώς το γράφημα. Σας θυμίζω, ζητάνε την αρχική θέση των κινητών ως προς την αρχή των αξώνων, ζητάνε την κατεύθυνση κίνησης, θετική ή αρνητική, την τελική θέση των κινητών σε σχέση με τον αρχιτεκτόνο και να συγκρίνουν τα διανυθέντα διαστήματα από το διανυθέν διάστημα από κάθε κινητό. Δεν μπορούν να απαντήσουν με συγκεκριμένες τιμές, τονίζουμε όμως το θεωρητικό πλαίσιο εδώ πέρα. Στις τριγωνομετρικές συναντήσεις χρησιμοποιούνται ευρύτατα να περιγράψουν τελετικά φαινόμενα. Επίσης, γνωρίζοντας τους τριγωνομετρικούς αριθμούς, μπορούμε να κατασκευάσουμε και μαθηματικά μοντέλα για να περιγράψουμε κάποια από αυτά τα φαινόμενα. Εμείς κατασκευάσαμε ένα πρόβλημα το οποίο βασίζεται πάνω σε ένα τουριστικό αξιοθέατο, το Λαμπάνι. Πρόκειται για μια κυκλική κίνηση, δίνουμε τα δεδομένα και ζητάμε να βρουν τη συνάρτηση που παριστάνει το ύψος κάθε κάψουλας από το έδαφος, οποιαδήποτε χρονική στιγμή τέλει. Με μια σχετική καθοδήγηση φυσικά, έχουμε εδώ μια γραφική απεικόνιση της κίνησης. Υπάρχει ένα στιγμιότυπο από το τρίγωνο που δίνουμε για την πρώτη κάψουλα, το πρώτο βαγόνι, ώστε να καταλήξουμε σε μια τριγωνομετρική συνάρτηση συμμετών. Από εκεί μπορούμε να κάνουμε μια γενίκευση και για τα υπόλοιπα βαγόνια. Χρησιμοποιώντας τώρα έτοιμη αυτή την συνάρτηση, προχωρήσαμε σε μια περαιτέρω μελέτη του προβλήματος. Μεταξύ άλλων, θέλαμε να τονίσουμε και να δώσουμε την ερμηνεία των διαφόρων παραμέτρων που εμφανίζονται σε αυτές τις συναρτήσεις, τη φυσική σημασία τους. Σας παρουσιάζουμε έναν κανόνα που θεωρούμε ότι κάπως βοηθάει στο να ερμηνεύουμε το ρόλο αυτών των παραμέτρων. Έτσι εδώ, για παράδειγμα, έχουμε τη συνάρτηση που αφορά παριστάνει το δεύτερο βαγόνι. Βλέπουμε το B, το π10. Η μαθηματική του σημασία παριστάνει το μήκος μιας περίοδου. Η φυσική σημασία είναι η γωνιακή ταχύτητα. Το ΣΕ, που είναι το 15-16, μαθηματικά παριστάνει την οριζόντια μετατόπιση. Η φυσική σημασία στο συγκεκριμένο πρόβλημα, μάλλον το ω επί το B επί είναι η διαφορά φάσης μεταξύ δύο διαδοχικών κινήσεων. Στα πολυόνυμα χρησιμοποίησαμε τις δυνατότητες των πολυονυμικών εξισώσεων και ανεξισώσεων στην επίλυση γεωμετρικών προβλημάτων και προβλημάτων κίνησης. Εδώ θα σας παρουσιάσουμε ένα πρόβλημα κίνησης. Είναι απομάκρυνσης μάλλον από το αρχικό σημείο κίνησης. Δίνουμε τη συνάρτηση. Έχουμε εδώ κάποια ερωτήματα που λύνονται αλγεβρικά. Θέλουμε λοιπόν την επίλυση της εξίσωσης ST και το πρόσημο της ST. Κατόπιν, με το διάγραμμα της σχετικής συνάρτησης, ζητάμε να ερμηνεύσουν τα αποτελέσματα και σε σύνδεση με το γράφημα και κάνουμε και μία διάκριση μεταξύ απομάκρυνσης και διανυθέντος διαστήματος, κάτι που πολλές φορές συγχαίρεται. Έτσι λοιπόν τους ζητάμε αν μπορούν να υπολογίσουν με συγκεκριμένες τιμές το συνολικό διάστημα, κάτι το οποίο δεν περιμένουν να απαντήσουν ότι δεν μπορούν, γιατί πρέπει να γνωρίζουν ακριβώς τα διαστήματα της μονοτονίας. Και μάλιστα είναι άλλη αριθμή, έτσι όπως έχει δοθεί η συνάρτηση. Τώρα, σε αυτό το κεφάλαιο επιμείναμε στο μοντέλο της εκρηκτικής μεταβολής. Το δώσαμε έτοιμο βέβαια. Πριν να μιλήσουμε γι' αυτό, εισαγωγικά, παρουσιάσαμε ένα πρόβλημα πληθυσμιακής αύξησης. Έχουμε το καταέτη των πληθυσμών της γης. Έχουμε δώσει το πηλίκο του πληθυσμού κάθε έτους με τον πληθυσμό της προηγούμενης χρονιάς
ζητάμε να βρουν ένα μοντέλο με το οποίο να μπορούμε να προβλέψουμε τον πληθυσμό το 2010. Εύκολα μπορούμε να δούμε ότι μπορούμε να διαπιστώσουμε ότι αυτός ο λόγος, το πηλίκο αυτό είναι περίπου σταθερό. Άρα, χρησιμοποιώντας την έννοια της γεωμετρικής πρόοδου, καταλήγουμε σε μια θετική συνάρτηση. Με αυτή τη συνάρτηση, μετρήθηκε ο πληθυσμός γύρω στα 7,6 δισεκατομμύρια, ενώ στην πραγματικότητα, υπολογίστηκε μάλλον στα 7,6 δισεκατομμύρια, ενώ στην πραγματικότητα μετρήθηκε στα 6,9. Άρα μπορούμε να πούμε ότι είναι ένα μοντέλο που προσεγγίζει αρκετά ικανοποιητικά το ζήτημα. Για την εκθετική μείωση συζητήσαμε για τη διάσπαση των ραδιενεργών στοιχείων και δώσαμε ένα πρόβλημα που βάλαμε και έτσι ένα ερώτημα κάπως να πάρουν μια θέση. Βασιστήκαμε σε ένα πραγματικό γεγονός όπου η Βρετανική αστυνομία κάποια στιγμή διέταξε να ερευνηθούν οι συνθήκες θανάτου κάποιου ατόμου που θεωρήθηκε, υπήρχαν υποψίες ότι δηλητηριάστηκε από ραδιενεργό πολώνιο 210. Αν λοιπόν είναι απαραίτητο οι αγροδικαστές θέλουν λοιπόν να απαντήσουν αν οι αγροδικαστές έπρεπε να λάβουν πρόσθετα μέτρα προστασίας από την έκθεση σε ακτινοβολία. Εδώ να πούμε ότι η γνήσια ζωή του συγκεκριμένου στοιχείου είναι 139 μέρες περίπου, οπότε αν θεωρήσουμε ότι το άτομο πέθανε 3 εβδομάδες αργότερα, θα πρέπει να λάβουν αυτά τα μέτρα. Τώρα, ως γνωστό, όταν ένα μέγεθος μεταβάλλεται γεωμετρικά και έχουμε ένα δεύτερο μέγεθος που μεταβάλλεται αριθμητικά, η μεταξύ τους σχέση περιγράφεται λογαριθμικά. Πάνω σε αυτό, δώσαμε ένα πρόβλημα της σεισμικής έντασης. Ο σεισμός μετριέται το μέγεθος ενός σεισμού με τη λογαριθμική κλίμακα Ρίχτερ. Δίνουμε τα διάφορες παραμέτρους, δίνουμε τη συνάρτηση βέβαια, τις διάφορες παραμέτρους, ζητήσαμε να υπολογίσουν το μέγεθος κάποιου σεισμού και εδώ, ακριβώς για να τονίσουμε αυτή τη σχέση, ρωτήσαμε το εξής. Ξέρουμε ότι μετά την εκδήλωση ενός τέτοιου φαινομένου, συνηθίζεται να ανακοινώνονται διαφορετικές μετρήσεις. Αν θεωρήσουμε λοιπόν ότι δύο τέτοιες μετρήσεις διαφέρουν κατά 3/10 της κλίμακας Ρίχτερ, όσο πιο ισχυρός θα είναι ο σεισμός, ποια μάλλον θα είναι η σχέση μεταξύ των μεγεθών των σεισμών στους οποίους αναφέρονται. Εδώ λοιπόν εύκολα παρατηρεί κάποιος ότι ενώ η αριθμητική διαφορά είναι σχετικά μικρή, ο πρώτος σεισμός, ο σεισμός που αναφέρεται στην πρώτη μέτρηση, έχει σχεδόν διπλάσια ισχύ από το σεισμό της δεύτερης. Τώρα θα σας παρουσιάσουμε, έχουμε φτιάξει και ένα παράδειγμα από 2 μέρη, και το από 2 μέρη έχουμε τη λήψη αποφάσεων. Κάποια στιγμή στον επαγγελματικό του βίο, ο μαθητής, ο επαγγελματίας εδώ, θα κληθεί να πάρει μια απόφαση. Θα διαπραγματευτεί βασικές μαθηματικές έννοιες και θέλουμε να αναδείξουμε εδώ την εφαρμοσιμότητα των μαθηματικών και σε διάφορους επαγγελματικούς τομείς. Δώσαμε λοιπόν ένα πρόβλημα γιατί πάνω στη χρήση των μέσων μαζικής μεταφοράς. Μάλλον μετράμε τον αριθμό μετακινούμενων επιβατών της ώρας αιχμής από τα προάστια προς το κέντρο, που διαρκώς αυξάνεται και υπάρχει και παράλληλα μία κίνηση προς την αντίθετη κατεύθυνση. Κάποια στιγμή θα χρειαστεί για μια αναδιοργάνωση των δρομολογίων για μια ορθολογικότερη εξυπηρέτηση του κοινού. Πότε πρέπει να γίνει αυτή και πότε ο επαγγελματίας θα ζητήσει τις συμβουλές ενός κοινωνιολόγου. Έχουμε λοιπόν ένα σχετικά απλό διάγραμμα. Η μπλε γραμμή δείχνει τον αριθμό των επιβατών από το κέντρο προς τα προάστια και έχουμε και την πράσινη από τα προάστια προς το κέντρο. Όπου εδώ βλέπουμε ναι μεν αυξάνεται ο αριθμός και στις δύο περιπτώσεις, αλλά από την κλίση της ευθείας ότι η κίνηση από το κέντρο προς τα προάστια αυξάνεται με μεγαλύτερο ρυθμό. Άρα εκεί είναι που λέμε ότι θα πρέπει να χρειαστεί η αναδιοργάνωση των δρομολογίων. Έχουμε συλλέξει και κάποια κείμενα από την Παλατινή
μεθοδολογία. Κρατήσαμε το πρωτότυπο κείμενο για να αναδείξουμε την αυθεντικότητά τους. Ευελπιστούμε ότι θα προκαλέσουμε και ένα σχετικό ενδιαφέρον στους μαθητές. Και επίσης μας δόθηκε η ευκαιρία να κάνουμε μια διαθεματική προσέγγιση σε γνωστικά αντικείμενα που φαίνονται εντελώς διαφορετικά, όπως είναι τα αρχαία ελληνικά με τα μαθηματικά. Αναφέρεται στο βάρος που κουβαλάνε δύο ζώα, μια γαϊδουρίτσα και ένα μουλάρι, δεν θα σας το μεταφράσω. Καταλήγει σε μια εξίσωση, δύο εξισώσεων με τρεις αγνώστους. Θεωρητικά έχει άπειρες λύσεις. Πρακτικά αυτές οι λύσεις περιορίζονται στο πλαίσιο ενός του εφικτού βάρους που μπορεί να κουβαλήσει ένα ζώο. Για παράδειγμα, αν το ζ θεωρήσουμε ότι είναι 10 κιλά, το ψ που αναφέρεται στο βάρος που κουβαλάει η γαϊδουρίτσα είναι 50 κιλά, ενώ το μουλαράκι είναι 70, κουβαλάει 70. Άρα, όπως λέει το πρόβλημα, κακώς η γαϊδουρίτσα αναστενάζει και διαμαρτύρεται. Τώρα, τι αποκομίσαμε εμείς μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία? Όσον αφορά τους μαθητές μας, παρατηρήσαμε μια κινητοποίηση. Πιστεύουμε ότι τους δώσαμε την ευκαιρία να συνδυάσουν γνώσεις από διαφορετικά γνωστικά αντικείμενα και επίσης είδαμε μια διάθεση για συζήτηση και για μια περαιτέρω πραγματική εργασία. Όσον αφορά την ομάδα μας, ήδη έχουμε εμπεδώσει μια αντίληψη που από την προηγούμενη χρονιά να χρησιμοποιούμε προβλήματα όπου μας δίνεται η δυνατότητα. Η αντίληψη αυτή θα δείτε ότι διαχέεται και στα φύλλα εργασίας που εκπονήσαμε και στο πρώτο μέρος που αφορούσε στην άλυμπρα της πρώτης ηλικίας. Ανταλλάξαμε διαφορετικές απόψεις, συνεργαστήκαμε περισσότερο με τους μαθητές μας και ευελπιστούμε αυτή η δουλειά να έχει συνέχεια. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε τον συνάδελφο. Όλο το υλικό υπάρχει στη σελίδα που είδαμε προηγουμένως, algebra.com. Ειδικά εδώ υπάρχει ένα τεύχος με τα προβλήματα που έκαναν οι συνάδελφοι, μπορείτε να το εξηγήσετε μετά στο διάλειμμα, το οποίο θα ακολουθήσει από τις ερωτήσεις που έχουμε χρόνο να κάνουμε τώρα. Ο συνάδελφος Πρωτόπαπας. Κύριε Μενιατοπούλου, θέλω να ρωτήσω κάτι. Το πρόβλημα με την τριγωνομετρία έτυχε να το συζητήσω και φέτος με ένα συνάδελφο στο σχολείο. Το ερώτημα είναι το εξής. Πώς το λύσανε οι μαθητές? Με τα εργαλεία, με τη ρόδα έτσι. Ναι, πώς το λύσανε? Με το London Eye, το δώσαμε σε δύο κομμάτια, έτσι. Ναι, πώς το λύσανε, δεν αλλάζει. Δώσαμε το τρίποδο. Και πώς βρίσκει την εξίσωση? Μέσα από καταρχάς, όταν πάρεις το τέλος, θα δεις την πορεία της φιλοεργασίας. Ξεκινάει το κάτω μέρος, στο πιο χαμηλό επίπεδο. Το σημείο το βρίσκεις και ψήφι του τριγώνου. Ναι. Μετά κάνεις ένα φωγόνιο τρίγωνο. Ωραία. Και βρίσκεις στο σημείο. Ναι. βρίσκεις σύγκεψη, παιδιά, δεν είναι τίποτα μηδέν. Δηλαδή, στην ουσία κάνουμε γεωμετρικό το προμηθεία λυκείου για να κάνουμε το παιδεύει. Όχι, καμία σχέση. Πες το Σαμαλία, τι έχει το εντάξει. Όχι, δεν μπορούμε να το δείξουμε. Ναι. Όχι, αν το έχετε δει, να το δείξουμε. Θα βοηθήσει το σχήμα. Ναι. Εγώ να ξαναισώ. Εκτός ότι να το βάλουμε στη β' λυκείου, από εκεί ξεκινάει. Να πω και δεν ξέρω αν βγαίνει με άλγευρα σκέτη. Βγαίνει με καθαρή άλγευρα. Για πες. Καταρχάς, να πω ότι όταν ξεκίνησα να κάνω αυτό στην τάξη, έχει το βιβλίο μια σειρά ομάδας. Η οποία είναι εντυπωσιακή, διότι κάνει μια πλήρη στροφή σε 3 σεκόντ. Και γελάνε οι μαθητές. Πώς είναι δυνατόν να γίνει αυτό το πράγμα και λένε ας δούμε ένα αληθινό πρόβλημα. Λοιπόν, αυτά δεν το όλο. Έτσι. Οπότε, εδώ είναι. Αυτό το χρόνο περιστροφής. Αυτό εδώ πέρα είναι το τριγωνάκι στο οποίο γίνεται και βρίσκεις το συνημήτρο της γωνίας ωμέγα. Αυτό είναι. Το συνημήτρο είναι το ημίτονο. Ναι. Όχι το ημίτονο, δεν είναι σε μία σχέση. Μόνο το συνημήτονο και βρίσκουν. Το λάμδα όμικρον είναι
το ύψος από το έδαφος το οποίο το έχουν δώσει. Ωραία. Το ύψος είναι 135, Ναι. έχουμε τη διάμετρο της ρόδας και βρίσκουμε το συνδίκονο μεγάλο. Ζητάμε το ύψος του K1 από το έδαφος, έτσι, της κάψουλας. Είναι τα βαγόνια, είναι 32 βαγόνια. Ύψος ζητάτε μόνο, δηλαδή, δεν είναι κίνηση. Ναι, Και εξίσου κίνηση σε ποσό. Όχι εξίσου. Μα γι' αυτό σου πάει και εσύ. Είναι η κάψουλα. Ναι, ναι, η πρώτη Τέλος, κάψουλα. Από το έδαφος Ωραία. Άλλη ερώτηση από κάποιον συνάδελφο. Το ύψος από την κάψουλα, έτσι, όπως είναι τα βαγόνια, το ύψος κάθε κάψουλας από το έδαφος. Οπότε εμείς εδώ δώσαμε ένα στιγμιότυπο της πρώτης κάψουλας. Αυτή είναι απόσταση. Είναι απόσταση, όχι, Είναι απόσταση, δηλαδή την απόσταση Ναι, έτσι ίσως εγώ αυτό, μιας και το ανέφερες, μπορεί να γίνει στην πιταγωγή, στην κατεύθυνση. Στην κατεύθυνση, μα γι' αυτό. Μα εγώ εκεί το σταμάτησα. Γιατί σου έχουμε έτσι να το κουβεντιάσουμε με συνάδελφο. Και λέω τι γίνεται να το κάνουμε αυτό με άλλοι. Δεν γίνεται. Μόνο να πάρει γεωμετρικό τόπο και Μόνο ύψος από το έδαφος. ύψος, ναι. Ωραία. Κάποιος άλλος συνάδελφος. Ωραία. Αν δεν υπάρχει άλλη ερώτηση, θα κάνουμε ένα δεκάλεπτο διάλειμμα και θα ακολουθήσει το τρίτο μέρος με τον κύριο Ψυχάκη, τον κύριο Μανουήλ και τον κύριο Γαβρίλη. Παρακαλούμε περάστε έξω γιατί υπάρχει ένα πολύ απλό κέρασμα. Θα